Φτάσαμε αεροδρόμιο. Είμαστε στο Ελευθέριος Βενιζέλος αυτή τη στιγμή και κατευθυνόμαστε προς την πύλη μόλις παραδώσαμε την βαλίτσα μας. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Δεν συστηθήκαμε. Εδώ είμαι η Φωτεινή. Και αυτός δεν έχει όνομα μάλλον. Μπήκαμε κατευθείαν οι ζακέτες και οι κουκούλες. Έχει φανεί διαφορά στην θερμοκρασία. Και τώρα περιμένουμε τον κύριο οδηγό. Τώρα θα γίνει το room tour. Εγώ έχω τα κλειδιά. Τέχνη. Καλημέρα από τη δεύτερη μέρα στη Βουδαπέστη. Είμαστε σε ένα λεωφοριάκι το 216 και πηγαίνουμε στο Fisherman's Bastion ή όπως προφέρεται. Ήρθαμε να δούμε το National History Museum της Βουδαπέστης και είναι στις 10. Η ώρα αυτή τη στιγμή είναι αισίως 10 παρατέταρτο. Οπότε θα περιμένουμε. Ήρθαμε στο κοινοβούλιο, το δικό τους τέλος πάντων, το οποίο πίσω έχει έλεγχο αεροδρομίου, μας συμβαίνει, αφήνουν στα πάντα. Έχουμε και audio guide εδώ, μας μιλάνε από το control. Μας είπαν ότι η καρταρόπα είναι κλειστή, οπότε θα το κουβαλάμε σαν τα γαϊδούρια. Έχω εκνευριστεί γιατί πεινάω και πάμε να δούμε τι θα δούμε.
Τρίτη. Πού το ξέρεις είμαι εγώ? Θεωρητικά Τρίτη. Στην Βουδαπέστη ήρθαμε στο Εθνικό Μουσείο της Ουγγαρίας. Προφανώς όλοι αυτοί έχουμε δει το ιδρυτικό. Ανεβήκαμε από το πλάι, προχωρήσαμε, πήραμε τις κυλιόμενες και έρχεσαι ευθεία και βγαίνεις σε αυτό το ασανσέρ που σου ανεβάζει. Μπήκαμε στην Εθνική Πινακοθήκη της Ουγγαρίας, που είναι στη Βουδαπέστη τέλος πάντων, που έχει υπέροχη θέα. Και μπαίνοντας, τώρα δεν ξέρω, εντάξει, αν θέλετε να δείτε την γκαλερί, αγοράσετε εισιτήριο, εντάξει. Δεν ξετρελαθήκαμε, αλλά έχει ωραία πραγματάκια. Βέβαια έχει και πολύ ωραία θέα, οπότε ανακαλύψαμε ότι μπορείς να μπεις κανονικά από την είσοδο. Και στο δεξί σου χέρι υπάρχει ένα ασανσέρ που σε βγάζει στον τρίτο όροφο και μετά ανεβαίνεις λίγα σκαλάκια και πηγαίνεις στη ταράτσα. Θεωρητικά θέλει εισιτήριο, εδώ δεν έγινε κάποιος έλεγχος, αυτό είναι το ασανσέρ. Οπότε είναι ένα πολύ καλό hack για τέλειες φωτογραφίες, γιατί έχει πολύ ωραία θέα. Έχει πολύ λίγο κόσμο σε σχέση με αυτό που συμβαίνει έξω από το μουσείο, την γκαλερί. Θεωρώ ότι αξίζει να το δοκιμάσετε. Έχουμε αγοράσει το Budapest Card για 96 ώρες, αλλά για κάποιο λόγο έλεγε ότι δεν μπορείς τέλος πάντων να μπεις, έπρεπε να έχεις άλλη μορφή κάρτας. Και ως τυχεροί Έλληνες κάτσαμε σε ένα μπαγκάκι δίπλα από άλλους Έλληνες, οι οποίοι είχαν μπει μέσα στην εκκλησία πριν από εμάς, είχαν αγοράσει εισιτήριο και πιάσαμε συζήτηση, τους είπαμε τι συμβαίνει και μας λένε πάρτε το δικό μας εισιτήριο. Τύπου μπείτε, δεν μας έλεγξε κανένας, μπείτε κανονικά, να μπαίνουμε. Σε εμάς βέβαια το έσκησαν το εισιτήριο για να φαίνεται χρησιμοποιημένο, στα παιδιά δεν το είχαν σκίσει. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ τα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω αν θα το δουν αυτό ποτέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Μας κάνετε δώρο μία περιήγηση. Ήρθαμε στο Simon's Burger, που είναι μάλλον κάτι αντιγραφή, σαν αντιγραφή μάλλον του Five Guys. Οκ, decent, ωραίο. Δεν ξετρελάθηκα προσωπικά. Οι πατάτες του ωραίες. Τέταρτη μέρα, εντάξει, συμφωνήσω. Ξεκινήσαμε, φάγαμε το πρωινό μας, είμαστε έτοιμοι και έχουμε έρθει σε ένα με την οδηγό μας που κάθεται αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω αν φαίνεται. Μας άρχισε μισή ώρα, αλλά έχουμε ξεκινήσει και μαθαίνουμε πραγματάκια για τη Βουδαπέστη. Τελευταία μέρα.
Φτάσαμε μόλις στο αεροδρόμιο της Αθήνας, οπότε τελειώνει εδώ το ταξίδι. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Αν φτάσετε μέχρι εδώ, αφήστε μια καρδούλα από κάτω.